καλώς ήρθατε στο μέρος δεύτερο. Χρήστο. Ναι. Αμάν αυτό το παρκουρ τι έχω πάθει. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Τι ομάδα είναι? Μπλε. Ναι. Ποιο? Εσύ? Κόκκινη. Ήταν κύριοι. Τι ομάδα είσαι? Κόκκινη όπως πριν είμαστε. Κάνω. Ένα λεπτό για το να τελειώσει το μάτι της. Ναι. Nice. Nice. Ήρεμα, ήρεμα. Take it easy, guy. Νούμπικο είναι το Magic. Τι πες? Το Magic λέω είναι νούμπικο. Δεν ξέρω. Αλλά το αρέσει το Skype Minecraft. Παίζεις σε αυτό το σερβερ. Όχι. Σε ένα άλλο. Εκείνο είναι νουμπικό. Podcast. Τι ομάδα είμαι, όλο ξέρω τι ομάδα είναι. Ένας έχει το skin του Sky. Μόνο ένας. Νικήσαμε. Αμάν, όχι πάλι. Το πέντε να φτάσει. Τι σημαίνει GG? Good game. Πω, τι νουμπάς που είσαι. Ναι, σε σένα μιλάω. Με την ωραία τη σημαία. Εσύ όμως καθόλου πόση ώρα, ενώ εγώ... Δευτερόλεπτο, επειδή με έπαιζες να παίξω. Ωπω, τι με είπε, τι με είπε. Τι ομάδα είσαι? Blue. Blue είμαι. Βγες τώρα εσύ. Όχι, δεν βγαίνω, σιγά τώρα. Σιγά. Πάμε! Πάμε πάτε. Round 2. Δεν βλέπεις να. Μάλλον τώρα μπήκες. Τι είπε? Είπε never played this map. Αλήθεια. Αφού είναι καινούριος. Άκου τον. Τον νουμπά. Αν και να πούμε την αλήθεια, και εμείς σήμερα τον ανακαλύψαμε. Σήμερα, όχι τώρα όμως. Τώρα. What the... Σάκα. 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 Do the Harlem Shake. Τι ομάδα είμαι? Blue. Τα αυτιά μου. Fire in the hole. No, I got now. I got your shit. Right on, Sky. Ποιος? Τι ομάδα είναι? Δεν πειράζει ρε, σιγά, εντάξει. Μπάρμπας. Μπάρμπας. Συντάκι. Ναι. Δεν πώς είναι έτσι. Άραγε. Με το F1 θα παίξω. Αν το έρχομαι. Το βλέπω και μόνο παίξω. Κάπως θα το δω.
Αυτός είναι εδώ. And I'm back! Συγγνώμη γι' αυτό. Έπρεπε να κάνω κάτι. Κάτι που δεν μπορώ να σας πω. Α, να σε, άχου τον. Take my... Oh! Take my arrow to the face, face. Όχι, όχι, Χρήστο, εντάξει, συγγνώμη. Σάντουιτς, σάντουιτς. Let's go, get your right back to the feet. Φοβό. Κοίτα τι λέει αυτό στο chat. Δηλαδή ποιον μπας λίγο εντάξει. Λίγο τσιπάρε. Ναι. Λοιπόν, θα κάνω κάτι ακόμα. Λες και δεν το καταλάβατε, τέλος πάντων. Whatever. Δεν κατάλαβα. Τι? Είπες κάτι για μένα. Δεν ξέρω φαίνεται η κάμερα του Χρήστου, αλλά νομίζω ότι φαίνεται το πρόσωπό σου, Χρήστο. Δεν πειράζει. Οκ, εντάξει, αλλά τώρα το έβγαλα. Ελπίζω η δικιά μου να μην φαίνεται. Σίγουρα. Α, ένα λεπτό. Α, ναι. Όχι, φλακή έκανα. Ναι! Όχι, πάλι. Λοιπόν, Χρήστο, λέω να το τελειώσουμε εδώ, Σε πόση ώρα 2 λεπτά έμειναν, το άλλο θα κρατήσει 5 λεπτά, οπότε... Next time! Θα ήθελα Ναι. να κάνετε subscribe να κάνετε και στο φίλο μου το subscribe που θα είναι στο link in the description. Ακριβώς. Ναι, καταλαβαίνεις. Και θα ήθελα να πω καλό μεσημέρι, βράδυ, πρωί, καλό ρόζικο και... Γεια σας. Γεια σας.